Ελπίδα, ζωογόνος ήλιος της οντότητας. Ω ήλιε, αναζωογονείς όλη τη φύση. Τα πτηνά χτυπούν τα φτερά όταν ανατέλεις. Πετούνε στον αιθέρα. Αισθάνονται τη ζήση, τη βίζουν δείχνοντας τη χαρά που εσύ στέλνεις. Η γη αναπνέει το βαθύ και μυστικοπαθές γεμάτο νόημα ζωή της δημιουργίας. Τα άνθια αρωματίζουν, μοσκοβολούν αυλές, κυλούν νερά σαν πρωτόπλαστος χυμός υγείας. Μεταβάλλει στη φύση. Αλλάζουν όψη όλα, σαν να μοιάζει ωραιότατη νύφη των δασών. Μόνο ο άνθρωπος στέκει στου βράχου την κόψη, απογοητευμένος πρίγκιπας των στοχασμών. Ονειροπολί απελπισμένος, διερωτάται. Γιατί βρίσκομαι ακόμα ζωντανός επί γης. Δεν γνωρίζει τι αναμένει και αναρωτάται. Ίσως τη βασιλοπούλα του μύθου της πηγής, το γέροντα που θα του δώσει νερό της λύθης, να πιει την αμνησία για να μην θυμάται τίποτα δυσάρεστο στην πορεία της ζήσης και στο λαμπρό θέαμα της φύσης να κοιμάται. Παιδεύεται στο άγχος του, δεν βρίσκει διέξοδο για να πολυτρωθεί από το βάρος της θλίψης. Ούτε έρευνα, μήτε στοχασμός, νουέξοδος, δεν το βοηθούν σε κάτι να βρεθούν οι λύσεις. Ποια κακή στιγμή τον άνθρωπο εχμαλώτησε και του αφαίρεσε το θάρρος και τη θέληση. Ποια σκέψη νίκησε και μέσα του δεν ρώτησε, πνευματική νάρκη, παράξενη και στέρηση. Αλλά να, ξάφνου, συμβαίνει το θαύμα του δάσους. Θυμήθηκε τη θεία δύναμη όλος χαρά. Επικαλέστηκε τη βοήθεια της πλάσης και του δώσε της ελπίδας σπινθήρα καθαρά. Ο σκυθροπός και απελπισμένος θα θυμάται πως τη στιγμή γίνεται εύρωστος και ζωντανός, με τον μέσα του δημιουργό σαν διαρωτάται, για της ψυχής της μετάλλαξη θα είναι ικανός. Ζωγόνε ήλιε, της οντότητας ελπίδα, με τους αιώνες μέσα μας την αναγέννηση. Αισθανόμαστε περαστικοί, την γη πατρίδα, κινητοποιείς το θάρρος, παλμού τη γέννηση. Ελπίδα πλημμυρίζεις, ευχάριστη διάθεση, είσαι ο λόγος που ζούμε, Θεία Ευλογία. Θέληση αφανούς ενέργειας, κατάθεση που ενεργείς εμφανώς, Θεού δοξολογία. Στη μνήμη Αργύρη και Νικόλα. Στάθηκα μέσα στα κόκαλα, ζερβάδερφε, δεξιάς είμαι. Καρδιά μου βότσα λατρόχαλα, άκαρδε χάρε κι άτιμε. Σας ανάβω από ένα κερί, βιαστική απ' την εδώ ζωή. Σεις να έχετε την ψυχή γερή, από εδώ τελευταία πνοή. Παλικάρια της Κοζάνης, για και χαρά σας αδερφοί. Σάρκα μου σαν θα με χάνεις, να τους ανταμώσω μια στιγμή. Αριστερά 29, τα χρόνια γεωμάτα λεβεδιά. Δεξιά μου 39, δεν τα ήθελε στα γυρατιά. Σας αντικρίζω μόνο στα, δακρύζουν ακόμα τα κουτιά. Στο πέρασμά σας αυτός χρωστά, στην άλλη ζωή να είστε πλατιά. Παλικάρια της Κοζάνης, για και χαρά σας αδερφοί. Σάρκα μου σαν θα με χάνεις, να τους αντάμωνω μια στιγμή. Έρωτας σημαίνει αγάπη και ψυχή μικρός Θεός. Δεν χωρά ποτέ απάτη, αληθινό το φως. Αγάπης ικανοποίηση, χωρίς αρχή και τέλος. Εσωτέρου κόσμου ποίηση, δυο καρδιές, ένα βέλος. Αλλάζουν όψη όλα, μορφή, μα δω εικόνα ίδια. Με ψυχή έρωτας μπορεί στα εδώτερα στροσίδια. Ο έρωτας και η ψυχή συμβολίζουν την άνοιξη. Της αγάπης είναι η ισχύ, της χαράς η διάνοιξη. Το πλοίο μου. Μορφή ματιά ανέβηκα στο πλοίο μου, να ταξιδέψω το γήινο βίο μου.
Μες στην ψυχή μου κρατώντας την ελπίδα για να φτάσω καρτερώντας την πατρίδα. Με το σθένος για πλοίαρχος οδηγούσα, με τον ίστρο μου σαν πιλότος πετούσα. Μέσα από καιρούς κρύους λασπωμένους, μέσα από χρόνους τόπους λαβωμένους. Πέρασα σκύλες και χάριβδες άγνωρους, για να γνωρίσω τους ανθρώπους τους άγνωστους. Αγνή τη διάβγεια αναζητώντας, θρεβόμενος με τον κόπο και πονώντας. Κυλάς δάκρυ μου ψυχής ροδοσταγόνα, στα μάτια μου στις αγάπης τον αγώνα. Να την η Ιθάκη μου, στο βάθος βγαίνει, το πλοίο μου σ' ουράνιο λιμάνι μπαίνει. Στη μνήμη της μάνας μου, τράβα να φορτώσει σθένος με αλαματένια, αφήνοντας την ύλη την παραμυθένια. Σύρε, στον πνευματικό ουράνιο κόσμο, να μυρίσεις το θείο μύρο και δυόσμο. Ψηλά στον ουρανό, ψηλά, όπου η αιωνιώτης την ψυχή φυλά, αφού η γήινη ζωή είναι θάνατος και η ψυχή μαλαματή, μόνο αθάνατος. Πίσω σου άφησε ύλη και απανθρωπιά, δοκιμασία τέλος, τώρα ανεβασιά. Άσκληρα μάνα τα γήινα βασανά σου, επίλογος εξαγνισμού τα ενδότερά σου. Θα βρεις κι να μείνεις στην αιώνια πατρίδα, το σπίτι επιθυμία σου, η ηλιαχτίδα, κι ό,τι στερήθηκε στη γήινη ζήση σου, πάνω στους ουρανούς θα γίνει η κτήση σου. Γιατί πολλοί άνθρωποι δυστυχούν, γιατί από ασιτεία πεθαίνουν, αφού δίκαια όλα περισσεύουν, τα αγαθά του κόσμου μας αν μοιραστούν. Γιατί ξοδεύονται τεράστια ποσά για τη διάσωση πλουσίου ασθενούς, που δεν τα συλλαμβάνει ανθρώπου νους, και αδιαφορία στη φτώχεια πουλισά. Γιατί αλήθεια οι ηγέτες ολίγοι, είστε πάντα άρπαγες και άπλιστοι, απάνθρωποι πάνω στη γη άχρηστοι, σ' απλούς συνανθρώπους φέρνετε ρίγη. Γιατί καταστρέφεις το πνεύμα ανία και ειδικά των μεγάλων αρχόντων, των αχόρταγων για την ύλη όντων και εσύ την υγεία των φτωχών μανία. Γιατί ολάκυρη η Φίλιος σε πόλεμο έτοιμη να εκραγεί, αφού όμοια έχουμε θέση στη γη, ο ίδιος φέγγεις όλος μας ήλιος. Ποτέ δεν με θυμώνετε. Μέσα στις νύχτας στη σιγή, σε ένα μέρος πάνω στη γη, με κλονάρια αγιαστούρα, στροφή πήρα σαν τη σβούρα. Μα οι δικές μου οι στροφές, σαν των βουνών είναι κορφές, και δεν εξουσιάστηκα, ούτε εντυπωσιάστηκα. Δηλώνω αντιηλιστής και αντιεξουσιαστής, συνειδητά περαστικός, αυθόρμητος και παστρικός, με ψυχικά τα ανάκαρα, ψηλά κρατώ τα λάβαρα. Σαν περπατώ πορεύομαι, υποκρισία γεύομαι, και όσο με πληγώνετε, ποτέ δεν με θυμώνετε. Το μεροκάμα το μικρό
πως λύνει ξαφνού ο δαυλός. Γι' αυτό δεν ξημερώνει το μεροκάμα το μικρό στην εδώ ζωή θυμίσου με το χαμογέλο πικρό στο κόμμα κάτω αφήσου. Να ξέρεις πως αφαίρεσα. Τράβηξα μονοκονδυλιά και έσβησα το όνομά σου. Στον τοίχο μία πινελιά να χαθεί το σύνθημά σου. Κάθισα κάτω στην ελιά που μυρίζει τα άρωμά σου. Τη μέρα που ήταν τα ηλιά να γευτώ το μήνυμά σου. Έβγαλα τον μικρό σου γιά και έξισα την καρδιά σου. Το πρώτο γράμμα, τη μαγιά και όλα τα αρχικά σου. Να ξέρεις πως σ' αφαίρεσα, πως έχω λησμονήσει. Τι σαν σε θλίψη έπεσα, σε έχω εγκαταλείψει.